Μίλησα με την κυρία Ιλιάνα Αραβή. Μετά, το βράδυ. Και το απόγευμα και το βράδυ. Ενώ μετά την τοποθέτηση του Χαϊκάλη. Βεβαίως, αφού άκουσα. Αυτά που είπε ο άνθρωπος. Άκουσε και εκείνη. Μπορώ, έχω το δικαίωμα από την πλευρά της να μεταφέρω κάποια πράγματα. Δεν ήθελα να το κάνουμε σε κάρτα, γιατί μιλήσαμε αρκετή ώρα στο τηλέφωνο. Η Ιλιάνα λοιπόν μίλησε αρχικά στην εκπομπή της Ίσης και μετά την άλλη μέρα παρακολούθησε τη συνέντευξη με μεγάλη προσοχή που έδωσε ο κύριος Χαϊκάλης και αναφέρθηκε στο γεγονός. Αυτό που μου είπε και μπορώ να μεταφέρω είναι ότι δεν θέλει να προσθέσει κάτι άλλο. Ότι έχει γίνει καταγγελία στο ΣΕΗ και παρότι άκουσε αυτά που είπε ο κύριος Χαϊκάλης, συνεχίζει σε αυτήν την απόφασή της. Δεν αλλάζει κάτι, παρότι δηλαδή άκουσε όλα αυτά, είπε εγώ συνεχίζω κανονικά την καταγγελία μου στο ΣΕΗ. Να ρωτήσω κάτι εγώ. Παρακαλώ. Σου είπε, Φέη, σου αποκάλυψε αν υπάρχουν και άλλες κοπέλες με το συγκεκριμένο άνθρωπο που έχουν υποστεί αντίστοιχη συμπεριφορά. Τη ρώτησα τι έχει να πει για τη συγγνώμη, γιατί ακούστηκε μια συγγνώμη. Ακούστηκε συγγνώμη, και από τους γονείς και από την ίδια είπε. Έχει τη γνώμη του, ωραία. Αλλά τώρα μιλάμε για συγκεκριμένα περιστατικά, οπότε και εγώ προσπαθώ να θα μεταφέρω μόνο αυτά που μου είπε. Δεν θέλω να σχολιάσω τη συγγνώμη, να δούμε τι θα γίνει σε λίγες μέρες. Μάλιστα. Και αν υπάρχουν και άλλα κορίτσια που θα κάνουν καταγγελίες στο ΣΕΗ. Για το συγκεκριμένο άνθρωπο. Ναι, αν υπάρξουν για το συγκεκριμένο άνθρωπο. Στην συγκεκριμένη περίπτωση στηρίζεται στο ότι ερωτεύτηκα. Μπορεί να ερωτεύτηκε πολλές. Εκεί στηρίζεται. Οπότε αν. Λοιπόν, επιτρέψτε μου μια στιγμή να πάμε, μια στιγμή, επιτρέψτε να τα γυρίσουμε. Ένας από τους ωραιότερους. Έχουμε και άλλη καταγγελία.